Πιέσεις και απειλές, το πρωί business ή αλλιώς το αποκορύφωμα της υποκρισίας και του φαρισαϊσμού. Και ενώ, όπως καταγγέλουν οι γιατροί του κόσμου, τάγμα εφόδου 25 ατόμων που έφεραν διακριτικά της Χρυσής Αυγής έκανε την εμφάνισή του χθες έξω από τα γραφεία του στο πέραμα, φωνάζοντας ρατσιστικά συνθήματα και τρομοκρατώντας μικρά παιδιά και τους γονείς τους που βρίσκονταν στο ιατρείο, σήμερα στη Βουλή ο Υφυπουργός Εργασίας Βασίλης Κεγκέρογλου αποκάλυψε ότι η εταιρεία του Ηλία Παναγιώταρου με την επωνυμία Φάλαγγα προμήθευε τη συγκεκριμένη ανθρωπιστική οργάνωση με παραϊατρικό υλικό. Η επιχείρηση Χρυσή Αυγή εμπέζει ακόμα και αυτούς που την πιστεύουν. Την ίδια ώρα που δίδεται εντολή και υπάρχει καθοδήγηση για επίθεση στα ιατρεία των γιατρών του κόσμου, την ίδια ώρα βουλευτής της Χρυσής Αυγής, επιχειρηματίας, είναι προμηθευτής της οργάνωσης Γιατροί του Κόσμου. Μαγαζί είχα και προμήθευα τα πάντα. Έχω κόψει εκατοντάδες τιμολόγια σε πάρα πολύ κόσμο. Ποιο είναι το μεμπτό? Πρέπει να ρωτήσουμε τον κύριο Κεγκέρογλου πού θα κόβουμε τιμολόγιο. Είχα ένα μαγαζί και είχα εμπορική δραστηριότητα. Στα σχετικά έγγραφα φαίνεται πως ο Ηλίας Παναγιώταρος προμήθευσε τους γιατρούς του κόσμου με οδοντόκρεμες, οδοντόβουρτσες, σαπούνια και αντισηπτικά αξίας 24.900 ευρώ, παρότι το καταστημά του εμπορεύεται ήδη ρουχισμού. Γι' αυτό το λόγο έχει ενημερωθεί το ΣΔΟΕ και η εισαγγελία ώστε να γίνουν οι απαραίτητοι έλεγχοι. Από την πλευρά τους, οι γιατροί του κόσμου υποστηρίζουν ότι η προμήθεια έγινε μετά από μειοδοτικό διαγωνισμό τον Ιούλιο του 2012, χωρίς να γνωρίζουν ότι ανήκε στον Ηλία Παναγιώταρο. Θυμηθείτε ότι μιλάμε για τον 7ο του 2012, δηλαδή ουσιαστικά ένα μήνα μετά τις εκλογές, άρα κανένας δεν μπορούσε να ξέρει όλα αυτά τα οποία στη συνέχεια ακολούθησαν. Προφανώς τώρα, με την τώρα γνώση, θα προσπαθούσαμε να βρούμε έναν τρόπο ώστε αυτό να μην γίνει. Όμως άλλο οι εμπορικές δοσοληψίες του Ηλία Παναγιώταρου και άλλο το μένος εναντίον των αλλοδαπών και όποιον έχουν απόψεις αντίθετες με εκείνες της Χρυσής Αυγής. Τα τάγματα εφόδου της οργάνωσης που είχαν επανεμφανιστεί στο Κερατσίνι τον περασμένο Ιανουάριο, έξω από το αντιεξουσιαστικό στέκι Ρεσάλτο, χθες παρήλασαν με στρατιωτικό βηματισμό και με συνθήματα στο πέραμα μπροστά από τα ιατρεία των γιατρών του κόσμου. Και δεν είναι η πρώτη φορά, όπως καταγγέλνουν οι εθελοντές του Σωματείου, τη στιγμή μάλιστα που και οι υποστηρικτές της Χρυσής Αυγής έχουν αποτανθεί στους γιατρούς του κόσμου για βοήθεια. Τα παιδάκια φυσικά ταράχτηκαν, οι γονείς τους φυσικά ταράχτηκαν και προσπαθούσαμε να ηρεμήσουμε τον κόσμο. Έχουμε ασθενείς μας, πολύ φτωχούς ανθρώπους, οι οποίοι δηλώνουν ότι θα ψηφίσουν Χρυσή Αυγή, μου έχουν και προσωπικά δηλώσει και παρόλα αυτά είχαν την πλήρη περίθαλψη που θα είχε οποιοδήποτε άνθρωπος σε ανάγκη. Δεν μπορεί να είναι κριτήριο το πολιτικό φρόνημα για κανέναν. Νόμιμη πολιτική δράση χαρακτηρίζει τα όσα διαδραματίστηκαν στο πέραμα η Χρυσή Αυγή και επιτίθεται με βαρύς χαρακτηρισμούς σε βάρος του γραμματέα των γιατρών του κόσμου. Για τις νόμιμες πολιτικές της δράσης, η Χρυσή Αυγή δεν θα ζητήσει την άδεια ενός παράφρονος αριστερού, ο οποίος κρύβεται πίσω από την ιατρική και πολιτική ιδιότητα, Ευρωψηφοδέλτιο του Πασόκ 2004. Εκείνος άλλωστε ανήκει σε μια παρακμάζουσα μειοψηφία, την οποία περιφρονεί η πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Ένα ακόμα μέλος της Χρυσής Αυγής, ο γραμματέας της τοπικής οργάνωσης του Πειραιά, κρίθηκε σήμερα προφυλακιστέως για συμμετοχή στην εγκληματική οργάνωση, καθώς φέρεται να εμπλέκεται σε επιθέσεις σε βάρος αλλοδαπών. Στο μικροσκόπιο της έρευνας βρίσκεται και ένα χειρόγραφο βιβλίο που βρέθηκε στο σπίτι του Χρήστου Παπά με τίτλο «Κύκλος της Χρυσής Αυγής», όπου αποτυπώνεται η εσωτερική ιεραρχική πυραμίδα της οργάνωσης.